Η ποίηση είναι εμπιστοσύνη. Όταν τους είπα πως η ποίηση δεν είναι άσυλο ανιάτων, αλλά μια γαλάζια στέρνα που καταπίνει το θάνατο και γεννάει πουλιά, κινδύνεψαν να με δολοφονήσουν. Μα όταν δυνάμωσε ξαφνικά η βροχή και ο χήμαρος ορμητικός κατέβαινε στο υπόγειο, είδα τα μαλλιά τους να πέφτουν σαν στίχοι σε κρανία νεκρών και τα κορμιά τους τυμπανισμένα να επιπλέουν στην απλωσιά του γαλάζιου. Ενώ, αν με είχαν πιστέψει, αν είχαν δείξει εμπιστοσύνη στα λόγια μου, τα μάτια τους θα φωσφόριζαν από τον έρωτα και θα μπορούσαν να μπουν στην ποίηση και να γίνει η ποίηση άσυλο ανιάτων που θεραπεύει τυφλούς. Ιδανική προσέγγιση. Γίνου τραγούδι σάρκα μου να υπάρχει σε αιώνια, Άρης Δικταίος. Μονάχα εσύ με προσεγγίζεις και όχι σαν πλοίο περαστικό να ξεφορτώσει και να φύγει ανοίγοντας αδιάφορα τα μπάρια του όπως η πόρνη τα ποδάρια της στον άγνωστο επιβάτη. Όχι σαν πλοίο, γιατί τα πλοία δεν συλλογίζονται και εγώ δεν είμαι απλώς η τσιμεντένια νεοδόχη σου γεμάτη δέστρες στο κορμί μου σαν μανιτάρια σκουριασμένα και φαρμακερά. Μονάχα εσύ με προσεγγίζεις και όχι σαν πλοίο περαστικό με σκευρωμένους καπετάνιους, πασαλημένο με χοντρά υφαλοχρώματα, με πλήρωμα αλλοπρόσαλο, συμπλήρωμα της λαμαρίνας. Όχι σαν πλοίο, γιατί τα πλοία δεν ονειρεύονται και εγώ σε θέλω πλοηγό για τις μεγάλες θάλασσες, σε θέλω με τη σάρκα σου και την ανασεμιά σου, σαν άβρα του ωκεανού, σαν μνήμη του γαλάζιου. Εικόνα μιας εποχής. Είναι πλέον κοινό μυστικό πως πέσαμε στην εποχή του κλότσου και του μπάτσου. Φοβάμαι πως βουλιάζουμε σε βρώμικες θάλασσες, πολλαπλάσια του ενός τα ναυάγια μέσα μας. Βλέπω πνιγμένους στο βάλτο και νιώθω πόσο ρηχός είναι ο θάνατος. Ένας γελίος βυρσοδέψης που ρίχνει αλάτι στις πληγές μας, να στρώσει λέει το δέρμα μας, να γίνει μούμια και η ψυχή, και γκραπ και γκρουπ στη μαρμαρένια γούρνα. Αν δεν βγουν στο δρόμο τα ακμαία μου κύτταρα να παρασύρουν θαλασσινούς και στεριανούς, να σκαρφαλώσουν τα ναυτόπουλα στο πιο ψηλό κατάρτι, η προδρομική μου εικόνα δεν θα βρει όρθιο τοίχο να κρεμαστεί. Χαρτοπεξιά το 87. Και ο ήλιος θάνατος μες στους θανάτους. Καριωτάκης. Ο ήλιος έγινε φωνιάς, το άρμα το αφηνίασε στους δρόμους της Αθήνας, σάρωσε 3.000 υπηκόους του, ανέβηκε στην Πάρνηθα και μπήκε στο καζίνο, ποντάρισε μια δέσμη χρυσακτίνες του στο κόκκινο και αμέσως αχρηστεύτηκαν όλοι οι ανεμιστήρες. Γκρεμίζαν κάστρα οι πυρκαγιές. Καίγονταν οι ασφάλειες του κόσμου τα ψυγεία, παίκτες και μαρκαδόροι σοριάζονταν αναφανδών στα πράσινα τραπέζια. Όσοι απομείναν όρθιοι, ξαργύρωναν τις μάρκες τους και τρέχαν να βρουν μια σκιά χωρίς ταχυπαλμίες. Στα αναψυκτήρια άδειαζαν νερά και κοκακόλες. Το σ' αγαπώ παράμερα έμεναν υπεράσπιστο και έλειωνα από την ερημιά και τη θερμοπληξία. Τότε ήταν που ξεπέζεψε απ' τα λογό του ο θάνατος. Πανάρχιος ηγεμόνας μπήκε με βέβαιες δρασκελιές, στάθηκε χαμογελαστός αντίκρι από τον ήλιο, ποντάροντας το κόκκινο μια φούχτα μαύρες αστραπές. Απρόσκλητος γκρουπιέρης η ζωή έδωσε μια κυμπίλια χοροπίδωσε στο λούκι της ρουλέτας. Ήλιος και θάνατος κοιτούσαν τον μπαλάκι λέμαργα, ώσπου το είδα να τρυπώνει στο μηδέν. «Χάσατε κύριοι», φώναξε ο νεαρός διαιτητής και η κραυγή του έσταζε φως στην ασφυξία της νύχτας. Και όπως ξυπνούσαν από το λίθαργο άνεμοι ονειροπόλοι, σαρώνοντας τη δύσπνοια με αναστάσιμες ιαχές, ήλιος και θάνατος κατάχλωμοι λύναν τη συμμαχία τους και έχαναν το παιχνίδι. Ένας αμαρτωλός που γράφει ποίηματα. Κύριε, είμαι ένας αμαρτωλός που γράφει ποίηματα
και σου ζητώ να με κατατάξεις μεταξύ των Αγίων. Άνοιξα το ημερολόγιο, μήπως βρω μια σελίδα λευκή και με πήραν τα κλάματα. Γιατί τόσο συνοστισμός στο εορτολόγιο, Κύριε? Αυτό το συνάφι των προφητών και των ψευδομαρτύρων, τι σου χρειαζόταν, Κύριε? Αυτές τις μιχαλίδες που πρόδωσαν τα ιερά και τα όσια σκαλοπάτια του έρωτα και έγιναν πλήστρες στα πόδια σου, τι τις ήθελες, Κύριε? Ενώ αν κρατούσες μία αγία σελίδα για μένα, θα μπορούσα να γράψω έναν ύμνο εωθηνό που ανεβάζει τους νεκρούς στην Ανάσταση και ανακουφίζει την προαιώνια μοναξιά σου. Γιατί ερωτευμένος είμαι, Κύριε, και σου ζητώ να διώξεις έναν ψευδοκόλακα από τη βασιλεία των ουρανών και να στεγάσεις εμένα, εμένα και την αγλαόμορφη ερωμένη μου, την ποίηση. Αν επιθυμείς να στάξει ένας κόμπος δροσιάς στους κήπους της παράδεισος.